Η επικοινωνία του Πρωθυπουργού με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας έγινε σήμερα το πρωί. Ο κ. Τσίπρας βρισκόταν στο Ισραήλ και ο κ. Παυλόπουλος αναχωρούσε για τη Ρώμη. Ζητώ συμβούλιο πολιτικών αρχηγών, είπε ο Πρωθυπουργός, για να του απαντήσει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Να γνωστοποιήσετε στους αρχηγούς το θέμα και την ατζέντα. Εφόσον υπάρχει ανταπόκριση, τότε θα συγκαλέσω το συμβούλιο. Ο Αλέξης Τσίπρας του εξήγησε ότι πρόκειται για δύο μεγάλα εθνικά θέματα: το προσφυγικό και η τζιχαντιστική τρομοκρατία, αλλά και το ασφαλιστικό. Πληροφορίες από το κυβερνητικό στρατόπεδο αναφέρουν ότι αύριο ο κύριος Τσίπρας θα επικοινωνήσει με τους αρχηγούς για να τους εξηγήσει τους λόγους για τους οποίους ζητεί σύγκληση του Συμβουλίου Κορυφής. Μάλιστα, η Όλγα Γεροβασίλη σε ανακοίνωσή της εξηγεί γιατί το ασφαλιστικό μπαίνει στην ατζέντα. Η ασφαλιστική μεταρρύθμιση έχει κατεξοχήν χαρακτήρα μακράς πνοής. Η κυβέρνηση θεωρεί υποχρέωσή της να αναζητήσει κοινά σημεία με τις άλλες πολιτικές δυνάμεις. Το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης θα εκπροσωπήσει ο Γιάννης Πλακιωτάκης, ο οποίος προκειμένου να προετοιμαστεί, συναντήθηκε από το πρωί με τους πρώην πρωθυπουργούς Αντώνη Σαμαρά, Κωνσταντίνο Μητσοτάκη και Κώστα Καραμαλή. Ο κ. Πλακιωτάκης, βγαίνοντας από το γραφείο του κ. Καραμαλή, μίλησε στο ρεπόρτερ του Μέγκα, Απόστολο Μαγκυριάδη. Συμβαίνει ποιο είναι το μήνυμα του κ. Καραμαλή για την Ελλάδα. Από όλο καιρό σε συναντήσει με του πρώην πρωθυπουργούς, θα δείτε και αλλού. Στο Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών θα προσέλθετε. Οι τρεις από τους τέσσερις υποψηφίους της Νέας Δημοκρατίας αντέδρασαν έντονα στην κίνηση του κυρίου Τσίπρα. Ο Άδωνης Γεωργιάδης έγραψε στο Twitter: «Η κουτοπονηριά του κυρίου Τσίπρα να ζητά συμβούλιο πολιτικών αρχηγών, ενώ ξέρει ότι δεν υπάρχει αρχηγός στη Νέα Δημοκρατία, ξεπερνά κάθε όριο». Ο Κυριάκος Μητσοτάκης και ο Απόστολος Τζικώστας επεσήμαναν ότι για το ασφαλιστικό η Νέα Δημοκρατία δεν θα ακολουθεί στα παιχνίδια του Πρωθυπουργού. Αν ο κύριος Τσίπρας ψάχνει συνενόχους στη διάλυση του ασφαλιστικού, να ψάξει αλλού. Ο κύριος Πλακιωτάκης δεν έχει την πολιτική εξουσιοδότηση να πάρει κάποια απόφαση για τη Νέα Δημοκρατία. Η πολιτικά ύποπτη κίνηση του κυρίου Τσίπρα είναι σε κάθε περίπτωση προσχηματική. Ζητώ τη σύγκληση της κοινοβουλευτικής ομάδας Νέας Δημοκρατίας πριν το Συμβούλιο Αρχηγών, παρουσία των τεσσάρων υποψηφίων για να πάρθουν αποφάσεις. Εάν όμως υπάρχει χρέα συνενέσεως, παρετήστε και επιστρέφουμε στο καθεστώς άνετα χωρίς εκλογές. Στηρίζεται κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με πρωθυπουργό τον Αντώνη Σαμαρά και προχωράμε από εκεί που το είχαμε αφήσει. Στο Πασόκ και τη Δημοκρατική Συμπαράταξη τονίζουν ότι θα ανταποκριθούν στην πρόσκληση του Προέδρου της Δημοκρατίας αν υπάρξει, αλλά δεν συμφωνούν με περικοπές στο ασφαλιστικό. Γι' αυτά ας αποφασίσει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, έλεγαν με νόημα. Συνένοχοι για το κόψιμο συντάξεων δεν γινόμαστε. Υπάρχει κυβερνητική πλειοψηφία. Αίσθηση προκάλεσε ένα tweet του συνανού συνεργάτη της Φόφης Γεννηματά Νίκου Βοσδογάνη που έγραφε: «Συνένεση, το άλλο με τον Αλέξη το ξέρεις?» Λίγο αργότερα πάντως ο κύριος Βοσδογάνης διευκρίνησε στο Twitter ότι πρόκειται για προσωπικές του απόψεις. Από την πρώτη στιγμή το ΚΚΕ ανακοίνωσε πως ο γραμματέας Δημήτρης Κουτσούμπας δεν θα παραστεί στη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών και κάνει λόγο για ηλυμένες αποφάσεις. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν πρόκειται να πάρει μέρος σε ένα διάλογο παροδία που έχει στόχο να κάνει το λαό συνένοχο στην αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης. Ο Σταύρος Θοδωράκης έγραψε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι θα αποδεχτεί την πρόσκληση του Προέδρου, αλλά τα δανεικά προς τον κύριο Τσίπρα τελείωσαν, όπως λέει χαρακτηριστικά. Ο κύριος Τσίπρας είναι ο άνθρωπος που τη μια μέρα θα σου ζητήσει δανεικά για να πάρει γάλα για το παιδί του και την άλλη μέρα θα σε καταγγείλει ότι του έδωσες λεφτά και πήγε και μέθησε. Είναι άλλες 10 βόμβες να σκάσουν. Και περιθώριο έχει για τρεις. Η αγωνία αυτή για την ερχόμενη πτώση της κυβέρνησης με οδήγησε να πάω στο βήμα της Βουλής και να πω: κύριε Τσίπρα, πριν πάθεις αυτό που είπε ο Σαμαράς και ο Τσίπρας και ο Γιώργος Παπανδρέου, πήγαινε στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και πρότεινε μια οικουμενική. Ως πρώτο βήμα για το σχηματισμό οικουμενικής κυβέρνησης χαρακτήρισε ο Παναγιώτης Λαφαζάνης την πρόταση Τσίπρα για Συμβούλιο Αρχηγών.